amit elmondott az előbb Viktor, arról tájékoztatott a magyar közönséget, hogy pár napja fejezett, hete fejezett be, hogy most már 19. kongresszuson új vezetőséget nevezett ki, Muzikai Bizottság, megalakult meg a Központi Bizottság, és új párttitkárt nevezett ki, Dimitris Kotsubasz személyében. Ξέρουμε ότι σε όλη την Ευρώπη πάνω κάτω εμείς τη λέμε δικατορία των μονοπωλίων. Το λέμε όλοι μαζί. Ξεκινάμε. Ίδιος μ' αυτά περήφανος στον τραγουδιό της δεύτερης στροφές. Τον ξέρουνε τα ελάτια τα πλακάνια, ίδιος μ' αυτά περήφανος κοιτός. Στον τραγουδιό της δεύτερης στροφές. 3 μέρες. Σταμάτα. Ζει, ο Μπελογιάννης ζει. Με τον Λαλαμπράκη μας οδηγεί. Ζει, ο Μπελογιάννης ζει. Με τον Λαλαμπράκη μας οδηγεί. Το ΚΚΕ στην πρωτοπορία. 2 ΚΚΕ, τυπημένο κουκουέ. 2 ΚΚΕ, τυπημένο κουκουέ. Ευτυχώς ακούν απ' τη φωνή τους χαρούν. Λίγο πιο αριστερά για την νίκη, για το κόμμα ενός. Ο Μπελογιάννης είναι στην καρδιά μας. Ο Μπελογιάννης ζει πια στις στροφές. Ο Μπελογιάννης ζει είναι κοντά μας. Στο τραγουδιό της δεύτερης στροφές. Όλους τους καιρούς, όλους τους
Μαρία, εδώ είναι. Τον βιντεογραφή να πούμε Την Ουγγαρία έχω τώρα για λιμάνι και το χωριό μου το ονομάζουν Μπελογιάννη. Μα πάντα ζω με ένα σκοπό να έρθω στον τόπο που αγαπώ. Να φτάνε ο Δούναβης μέχρι την Ελλάδα, σε ένα ποταμό πλοίο να μπω μια βραδιά, να ζεστάνω την καρδιά λίγο στη λιακάδα, γιατί έχει πάντοτε μαύρη συννεφιά, μαύρη συννεφιά, μαύρη συννεφιά. 30 χρόνια μόναχος στη Βουδαπέστη, πότε θα ακούσω το γλυκό Χριστός Ανέστη, κι απ' του χωριού μου το παπά γλυκιά καμπάνα να χτυπά. Να φτάνε ο Δούναβης
διαβείς μέχρι την Ελλάδα, σε ένα ποταμό πλειών από μια βραδιά. Να ζεστάνω την καρδιά λίγο στη λιακάδα, γιατί έχει πάντοτε μαύρη συννεφιά, μαύρη συννεφιά, μαύρη συννεφιά. Τζιγκάνε παίξε μου γλυκά με το βιολί σου, με το τραγούδι σου να'ρθω κι εγώ μαζί σου, με ένα σκοπό νοσταλγικό σε ένα χωριό Ελληνικό.